μετά τους 12 θανάτους μέσα σε λίγα 24 ώρα την περασμένη εβδομάδα, η νέα εβδομάδα ξεκίνησε με 5 ακόμη νεκρούς από COVID στο νησί. Πρόκειται για έναν 63χρονο που νοσηλευόταν στη ΜΕΘ COVID του Βενιζέλου νοσοκομείου, αντιμετώπιζε υποκείμενα νοσήματα και ήταν ανεμβολίαστος. Και επίσης στο Βενιζέλιο, ένας 81χρονος που νοσηλευόταν στην κλινική COVID ήταν εμβολιασμένος και είχε σοβαρά υποκείμενα νοσήματα. Δύο ακόμη θάνατοι το τελευταίο 24ωρο σημειώθηκαν στο Παγνί. Πρόκειται για δύο γυναίκες, 89 και 72 ετών, που άφησαν την τελευταία τους πνοή στην κλινική COVID. Και οι δύο ήταν ανεμβολίαστες, ενώ έπασχαν από υποκείμενα νοσήματα. Ο πέμπτος θάνατος του τελευταίου 24ωρου καταγράφηκε στο νοσοκομείο Χανίων και ήταν ένας 80χρονος άνδρας. Δυστυχώς και την προηγούμενη και αυτή τη βδομάδα είχαμε ένα υψηλό ποσοστό θανάτων στην υγειονομική μας περιφέρεια. Σας ξαναλέω, είναι κάτι όμως το οποίο η πορεία, η κλινική εικόνα και η έκβαση της πορείας της νόσου μαζί με τη συνοσιρότητα αυτών των ανθρώπων, επειδή μιλούσα καθημερινά με τους διευθυντές των μονάδων, ήταν κάτι το οποίο ήταν αναμενόμενο και οι οικογένειές τους είχαν ενημερωθεί. Την ίδια ώρα και με φόντο τις νοσηλίες που σήμερα έφτασαν τις 262, καταγράφεται μια ενίσχυση από το προηγούμενο διάστημα που φαινόταν σταθεροποιημένες από τις 245 έως τις 250. Έχουμε 262 νοσηλίες ή κειμενόμαστε στις 250 τις προηγούμενες μέρες. Εξετάζουμε αν οφείλεται στο ότι δεν έχουν δοθεί τα απαιτούμενα εξιτήρια λόγω του Σαββατοκύριακου. Το παρακολουθούμε όμως, ενημέρωσα τους διοικητές το πρωί να δουν εάν υπάρχουν ασθενείς οι οποίοι δεν χρήζουν πλέον νοσηλείας και λόγω του Σαββατοκύριακου δεν έλαβαν εξιτήριο, οπότε να λάβουν οι άνθρωποι με ασφάλεια να επιστρέψουν στο σπίτι τους. Ένα ακόμη στοιχείο που προκύπτει και σχετίζεται με την Όμικρον είναι ο αριθμός των ασθενών στις μονάδες εντατικής θεραπείας και ο αριθμός διασωληνωμένων. Από τους 36 ασθενείς που νοσηλεύονται στις ΜΕΘ, οι 27 είναι διασωληνωμένοι. Με την κυρία Μπορμπουδάκη, αυτό να το ερμηνεύει ως γενική εικόνα της Όμικρον σε αντίθεση με τη Δέλτα. Βλέπουμε ότι έχουμε αρχίσει να έχουμε νοσηλείες σε μονάδες, αλλά όχι διασωληνώσεις. Αυτό οφείλεται σε ένα μεγάλο βαθμό στη μετάλλαξη Όμικρον. Η Δέλτα μας έδινε πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό διασωληνώσεων. Το θετικό είναι ότι έχει μειωθεί ο αριθμός των διασωληνωμένων. Πάντως, όπως εξήγησε, η έναρξη χορήγησης από σήμερα των αντιειϊκών φαρμάκων, που θα γίνεται μετά από αίτηση του θεράποντος ιατρού και εφόσον ο ασθενής πληρεί συγκεκριμένα κριτήρια και με αποστολή με κούριερ στο σπίτι του, στην περίπτωση που εκτός από πόσιμη υπάρξει και ενέσιμη αγωγή, ο μηχανισμός, όπως εξήγησε η κυρία Μπορμπουδάκη, θα είναι έτοιμος να στηρίξει την όποια διαδικασία χρειαστεί. Αναμένουμε και εμείς τις οδηγίες. Η διαδικασία θα είναι όπως τα μονοκλονικά, απλά λόγω του ότι είναι φάρμακο από στόμα, η διαδικασία θα γίνεται κατοίκον. Εάν έρθουν και τα αντιϊκά, τα οποία δεν είναι από στόμα αλλά είναι με ένεση, περιμένουμε τις οδηγίες αν γίνονται στις μονάδες της υγειονομικής περιφέρειας ή αν μπορούν να δοθούν με διαφορετικό τρόπο.